ένα αγόρι που το έλεγαν Πινόκιο. Πολλά χρόνια, σε ένα μικρό αλλά πάρα πολύ όμορφο χωριουδάκι στην Ιταλία, ζούσε ένας γεράκος μαραγκός που τον έλεγαν Τζεπέτο. Δεν κατάφερε όμως να παντρευτεί και να κάνει οικογένεια ο καημένος και ήτανε μόνος. Πόσο θα ήθελα να έχω ένα παιδί. Πόσο. Μια μέρα εκεί που σκάλιζε, αποφάσισε να φτιάξει μια ξύλινη μαριονέτα για να τον συντροφεύει στα γεράματα. Έτσι λοιπόν ξεκίνησε να σκαλίζει τη μαριονέτα. Εκεί που τη σκάλιζε ξαφνικά, άκουσε παιδικά γέλια. Μη καλέ πατέρα, γαργαλιέμαι. Όχι εκεί. Μα εσύ μιλάς. Μα γιατί να μην μιλώ καλέ μου πατέρα? Θαύμα. Όταν τελείωσε το έργο του, είδε ένα μικρό αγοράκι που μιλούσε και γελούσε και η μόνη διαφορά του από τα άλλα παιδιά ήταν το ότι ήταν από ξύλο. Η αλήθεια είναι πως η μαριονέτα μιλούσε χάρη σε μια γαλάζια νεράιδα. Η νεράιδα αυτή με το μαγικό της ραβδί έκανε την ξύλινη μαριονέτα να μιλά και να αντιδρά σαν κανονικό παιδί. Ο Γεροτζεπέτο ονόμασε τη μαριονέτα Πινόκιο. Γε μου, από σήμερα θα λέγεσαι Πινόκιο. Ο καιρός περνούσε, μα ο Πινόκιο κάθε μέρα γινόταν όλο και πιο σκανταλιάρης, ανυπάκουος και επίσης έλεγε και πάρα πολλά ψέματα. Η γαλάζια νεράιδα, βλέποντας τις σκανδαλιές του μικρού μας Πινόκιο, μια μέρα τον μάλωσε. «Πινόκιο, αν συνεχίζεις να λες ψέματα, θα μεγαλώνει η ξύλινη μύτη σου». Και πράγματι, μεγάλωνε η μύτη του παιδιά σαν έλεγε ο Πινόκιο κάποιο ψέμα. Αν δεν αλλάξεις μυαλό, δεν σταματήσεις τις σκανδαλιές, δεν σταματήσεις να λες ψέματα και δεν είσαι φρόνιμος, τότε δεν πρόκειται να σε μεταμορφώσω σε κανονικό παιδί. Όχι, καλή μου νεράιδα, όχι. Θα κάνω ό,τι μου ζητήσεις. Από σήμερα θα γίνω το καλύτερο παιδί, το πιο φρόνιμο, γιατί θέλω πραγματικά να γίνω κι εγώ κανονικό παιδί, σαν όλα τα υπόλοιπα. Μα όταν έφευγε η νεράιδα, να σου πάλι ο σκανδαλιάρης Πινόκιο, έλεγε τα ψέματά του και έκανε τις κατεργαριές του. Η νεράιδα, ξέροντας πως δύσκολα θα κάνει τον Πινόκιο να την ακούσει, έβαλε και έναν σοφό γέροντα γρύλο να τον βοηθά και να τον βάζει στον ίσιο δρόμο. Μα του κάκου, ο μικρός μας Πινόκιο πάντα κάπου έμπλεκε. Την επόμενη ημέρα, ο πατέρας του, ο Γεροτζεπέτο, θέλησε να στείλει τον Πινόκιο στο σχολείο, γι' αυτό και του αγόρασε ένα αλφαβητάρι. «Μικρέ μου Πινόκιο, για να γίνεις σαν όλα τα υπόλοιπα παιδιά, θα πρέπει και εσύ από τη Δευτέρα κιόλας να πηγαίνεις και εσύ στο σχολείο, να μάθεις γράμματα. Να, σου αγόρασα ένα αλφαβητάρι, πάρε και 2 μολυβάκια μαζί σου για να σημειώνεις». «Σε ευχαριστώ πατέρα, φυσικά θα πάω, για να γίνω κι εγώ σαν τα άλλα παιδιά». Ξημέρωσε η Δευτέρα και ο μικρός Πινόκιο ξεκίνησε όπως υποσχέθηκε στο γεροπατέρα του για το σχολείο. Στο δρόμο καθώς πήγαινε, συνάντησε ένα γάτο και μια αλεπού. Αυτοί οι δυο ήταν 2 πονηροί κατεργάριδες. Ο γάτος, βλέποντας κρυφά το αλφαβητάρι του Πινόκιο, αμέσως σκέφτηκε να το πάρει και να το πουλήσει. Του φώναξαν Πινόκιο! Πινόκιο! Ποιος είναι? Εμείς εδώ! Για έλα μια στιγμή που σε θέλουμε. Για πού το βάλες? Καλώς σου λέει, πού πας Πινόκιο πρωί-πρωί? Στο σχολείο πάω. Πάω να μάθω γράμματα. Να και το αλφαβητάρι μου. Μάλιστα. Δεν θέλω να σε στεναχωρήσω, φίλε μου Πινόκιο, αλλά τζάμπα κόπος. Ναι, τζάμπα. Εκεί θα σε πειράζουν τα άλλα παιδιά, θα σε κοροϊδεύουν γιατί είσαι φτιαγμένος από ξύλο, σίγουρα. Πολλοί θα σε κοροϊδεύουν. Άσε που δεν θα μάθεις και τίποτα. Αυτό που κρατάς, αυτό το παλιοφυλάδιο, δεν αξίζει μία.
Όμως Πινόκιο είσαι τυχερός. Σου έχω κάτι πολύ καλύτερο. Αλήθεια, τι? Για δες εκεί. Για δες Πινόκιο. Και του έδειξαν ένα θέατρο. Τι είναι αυτό? Είπε ο Πινόκιο. Αυτό φίλε μου λέγεται θέατρο. Ένας μαγικός κόσμος υπάρχει εκεί μέσα. Δεν πρόκειται να το βρεις πουθενά άλλου. Μα πουθενά. Πουθενά. Αλήθεια, μπορούμε να πάμε? Είπε μαγεμένος ο Πινόκιο. Ναι, αλλά ξέρεις Πινόκιο, δεν μπαίνεις έτσι μέσα. Χρειάζονται χρήματα. Χρήματα? Δεν έχω χρήματα. Μόνο αυτό το αλφαβητάρι έχω. Δύσκολο τότε. Τότε είσαι άτυχος, αλλά για να δω. Άντε, επειδή είσαι ο καλύτερος μας φίλος. Βέβαια, ο καλύτερος μας, δεν υπάρχει άλλος. Αφού λοιπόν είσαι ο καλύτερος μας φίλος, θα μου δώσεις αυτό το αλφαβητάρι που δεν πιάνει μία και θα κανονίσω εγώ να πεις. Έχω γνωστούς. Έτσι και έγινε. Ο Γάτος και η Αλεπού πήραν το αλφαβητάρι και μέσα από μια καταπακτή έβαλαν τον Πινόκιο μέσα στο θέατρο. Αυτό ήταν. Ο Πινόκιο με το που αντίκρισε το εσωτερικό του θεάτρου, τους ηθοποιούς, τις μάσκες, τα κοστούμια, τη μουσική, μαγεύτηκε. Αυτό ήθελε να κάνει, να γίνει θεατρίνος. Μια μέρα καθώς έπεφτε η νύχτα και γύριζε ο Πινόκιο σπίτι του, συνάντησε και πάλι τον πονηρό Γάτο και την κακιά Αλεπού. Πινόκιο φίλε, πού πας πάλι? Για πού το έβαλες Πινόκιο? Για το σπίτι μου. Νυχτώνει και θα αρχίσει να ανησυχεί ο πατέρας μου. Μπα, μη σκάς. Τον είδαμε πριν λίγο. Πήγε σε μια ταβέρνα εδώ λίγο πιο κάτω. Έχουνε μια γιορτή εκεί, είπε. Θα αργήσει, λέει. Σίγουρα θα αργήσει. Αλήθεια? Βέβαια. Πινόκιο, ξέρει, σήμερα είναι γιορτή. Είναι μεγάλη γιορτή εδώ στο χωριό μας. Και έχει και πανηγύρι. Και εκτός από αυτό, στην πλατεία έχει έρθει μόνο για σήμερα ένα μεγάλο... Να του το πω? Βέβαια να του το πεις. Ένα μεγάλο τσίρκο. Τσίρκο? Ναι, και αφού εσύ λατρεύεις το θέατρο και το χορό, ίσως να ήθελες να έρθεις και εσύ μαζί μας εκεί. Να, εκεί πάμε τώρα εμείς. Και που ξέρεις, μπορεί να βρεις την ευκαιρία που ψάχνεις και να γίνεις θεατρίνος. Σίγουρα. Να πάμε, είπε ο Πινόκιο και ακολούθησε τους πονηρούς απατεώνες. Από τότε δεν ξαναεπέστρεψε στο σπίτι του. Ο πατέρας του, ο Γεροτζαπέτο, στεναχωρημένος και ανήσυχος, έβγαινε κάθε μέρα και φώναζε: «Πινόκιο! Πινόκιο! Πού είσαι, Πινόκιο? Πού είσαι, Πινόκιο?» Μα πουθενά ο Πινόκιο. Έφτασαν στο μεγάλο πανηγύρι του χωριού. Και στη μέση ακριβώς ήταν ένα πελώριο τσίρκο. Φοβερό τσίρκο! Δίπλα του ήταν αμέτρητα κλουβιά που είχαν όλων των ειδών τα ζώα. Λιοντάρια, ελέφαντες, κροκόδιλους, φίδια. Ενώ ο Πινόκιο τριγυρνούσε θαμπομένος, παραπάτησε και έπεσε κατά λάθος πάνω σε μια ομάδα ακροβατών. Πρόσεξε! Στο πόδι μου! Πρόσεξε! Μα καλά, φίλε, δεν βλέπεις! Πρόσεχτη, νέοι! Συγγνώμη! Χίλια συγγνώμη! Τι είστε εσείς? Εμείς είμαστε οι κορυφαίοι ακροβάτες Ακροβάτιουμ. Και αμέσως έκαναν μια μοναδική επίδειξη ισορροπίας. Ο Πινόκιο ενθουσιάστηκε. Τέλεια! Εν τω μεταξύ είχε μαζευτεί πολλής κόσμος. Ξαφνικά ακούστηκε μια φωνή. Στην άκρη! Πορτοφολάς! Πιάστε τον! Κλέφτης! Πιάστε τον! Και άρχισε ο κόσμος να τρέχει δεξιά και αριστερά.
Ο Πινόκιο άρχισε κι αυτός να τρέχει, χωρίς να ξέρει το πού και το γιατί. Απλά φοβόταν. Σε μια στιγμή ακούει: Φίλε, εσύ ο ξύλινος. Ποιος είναι? Εδώ κάτω από τα αμάξι. Εδώ, έλα εδώ. Ήταν ένα μικρό παιδί βρώμικο και μουτζουρωμένο και φαινόταν και λίγο ύποπτο. Πήγε ο Πινόκιο και κρύφτηκε μαζί του κάτω από το αυτοκίνητο. Μετά από λίγη ώρα και αφού κόπασε η φασαρία, ο μικρός μουτζουρωμένος πιτσιρίκος πρότεινε στον Πινόκιο να τον ακολουθήσει. «Όχι, σε ευχαριστώ, φίλε μου. Ψάχνω τους δύο φίλους μου, την Αλεπού και τον Γάτο. Σίγουρα κάπου εδώ είναι. Γάτε, Αλεπού, πού είστε?» Έψαξε από εδώ, έψαξε από εκεί, μα πουθενά. Οι ακροβάτες! Φίλοι μου, ακροβάτες, εγώ ο Πινόκιο είμαι. Α, γεια σου ξύλινε φίλε μας. Καλή μου φίλη, θέλω μια χάρη να σας ζητήσω. Αγαπώ κι εγώ το θέατρο πάρα πολύ και θέλω να γίνω σαν και εσάς, θεατρίνος. Σας παρακαλώ, πάρτε με μαζί σας. Αφού οι ακροβάτες το σκέφτηκαν κάνοντας ακροβατικά, αποφάσισαν. Λοιπόν, εγώ ο Γιούρι, ο αρχηγός των ακροβατών, αποφασίζω πως ναι. Σε θέλουμε ξύλινε φίλε μας Πινόκιο στην ομάδα μας. Θα γίνεις ακροβάτης και μάλιστα ο καλύτερος. Ο Πινόκιο από την πολύ του τη χαρά δεν μπορούσε να κρατηθεί. Άρχιζε να τρέχει και να τραγουδά. Αλήθεια, θα γίνω ακροβάτης! Τέλεια! Είμαι ακροβάτης! Χοπ! Κοιτάξτε με, πετάω! Τέλεια! Σκαρφάλωσε με μια κίνηση στη ράχη ενός τεράστιου ελέφαντα και από εκεί πήδηξε στον αέρα και άρχισε να στροβιλίζεται ασταμάτητα. Τόσο γρήγορα γυρνούσε που έχασε την ισορροπία του και αντί να προσγειωθεί με ασφάλεια σε ένα φουσκωτό στρώμα, παραπάτησε και έπεσε σε ένα ξύλινο βαρέλι και έσπασε το ένα του ξύλινο πόδι. Μετά από αυτό οι ακροβάτες δεν τον ήθελαν στην ομάδα τους και αποφάσισαν να τον διώξουν. Για την ακρίβεια, παιδιά, τον πέταξαν στη θάλασσα. Τους ήταν άχρηστος πια. Αχ, καημένε Πινόκιο, πώς έμπλεξες έτσι? Πόσο κρίμα. Αχ, πατέρα μου, δεν σε άκουσα. Πού να είσαι τώρα? Πού να είσαι? Και βυθίστηκε στη θάλασσα. Τα βάσανά του όμως δεν σταμάτησαν εκεί. Ενώ έφτασε στο βυθό, μια μεγάλη άσπρη φάλαινα τον κατάπιε. Αφού μπήκε στην κοιλιά της φάλαινας, ξαφνικά, λίγο πιο μέσα, είδε ένα φως και ένα γεράκο να αναστενάζει. Ήταν ο γεροπατέρας του, ο Τζεπέτο, ο οποίος πριν χρόνια είχε πάθει ένα ατύχημα και έπεσε στη θάλασσα και τον κατάπιε και αυτόν η φάλαινα. Πινόκιο! Πατέρα, γιέ μου! Συγχώρεσαι με, πατέρα μου. Εγώ θα σε βοηθήσω να βγούμε έξω. Εγώ θα σε σώσω. Ο Πινόκιο είχε μετανιώσει για όλα και είχε λυπηθεί που προκάλεσε τόσο πόνο στο γεροπατέρα του. Και τα κατάφερε. Βοήθησε τον πατέρα του, το γεροτζεπέτο, να βγούνε μαζί από την κοιλιά του ψαριού. Για πρώτη φορά, ο Πινόκιο σκέφτηκε περισσότερο κάποιον άλλον εκτός από τον εαυτό του. Όταν στο τέλος βρέθηκαν και οι δυο στην ακτή, είδαν από πάνω τους τη γαλάζια νεράιδα, που με το μαγικό της ραβδί μεταμόρφωσε τον Πινόκιο σε ένα πραγματικό αγόρι, λέγοντάς του να παραμείνει για πάντα τόσο καλό παιδί όσο είχε γίνει στην κοιλιά του ψαριού. Και πράγματι, ο Πινόκιο έγινε ένα αγοράκι με πολύ καλά αισθήματα. Σταμάτησε τις σκανδαλιές και τα πολλά ψέματα. Εντάξει, έλεγε λίγα που και που.